In a typical Greek home, the kitchen is usually the busiest place. Pies, homemade sauces, condiments, preserved fruit and vegetables, wild herbs, handmade pasta, traditional beverages, and sweets. Many of these delicacies have been rediscovered and valued by a whole new generation of foodies and chefs. Let's explore these timeless flavors that continue to captivate taste buds. Η Λίμνος, το νησί του Ηφαίστου, είναι ιδανικός προορισμός για τους λάτρεις της ιστορίας. Στις έφορες πεδιάδες της ενδοχώρας απλώνονται ατέλειωτα σιταροχώραφα, σήμα κατά τεθέν του νησιού. Από την κλασική εποχή, το νησί θεωρούνταν ο σιτοβολώνας της αρχαίας Αθήνας, ενώ αργότερα τροφοδοτούσε με σιτάρι την αυτοκρατορική αυλή του Βυζαντίου. Μέσα σε αυτό το γόνιμο τοπίο, οι παραδοσιακοί πετρόμιλοι, όπως αυτοί που συναντάμε έξω από το χωριό Κοντιάς, άλεθαν το σιτάρι για γενιές, δημιουργώντας τη βάση για ένα από τα πιο αγαπημένα τοπικά προϊόντα, το παραδοσιακό ζυμαρικό φλωμάρι. Εμείς θα γευτούμε τα φλωμάρια σε μια τοπική συνταγή συνδυασμένα με το μελίχλωρο, ένα ιδιαίτερο τυρί που παρασκευάζεται αποκλειστικά στη Λίμνο. Κυρία Ρένα, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, μια χαρά είμαι, δόξα τω Θεώ. Πόσο καιρό ζείτε σε αυτό το φανταστικό νησί? Μόνιμα κοντά στα 15 χρόνια. Τώρα εσείς σήμερα τι θα μας μαγειρέψετε? Εγώ θα σας μαγειρέψω ένα τοπικό λιμνιακό φαγητό που είναι ο κόκορας με τα φλωμάρια. Όταν λέμε φλωμάρια εννοούμε Εννοούμε αυτό εδώ το ζυμαρικό, το οποίο γίνεται από γάλα πρόβιο μαζί με φρέσκα αυγά και αλεύρι σταρένιο σκληρό της Λίμνου. Άρα έχει και αυγά και γάλα. Αυγά, γάλα και αλεύρι. Να δούμε λίγο τα υλικά ένα-ένα. Ναι. Τι χρειαζόμαστε? Λοιπόν, καταρχάς το ελαιόλαδο που θα βάλουμε Εξαιρετικά. μέσα. 2 κρεμμύδια και 2 σκελίδες σκόρδο. Μάλιστα. Ψιλοκομμένο. Μετά θέλουμε το κοτόπουλο βασικά, το κρασάκι. Από τη για Λίμνο να το φαντάζομαι. σβήσουμε. Λιμνιό, ναι, βέβαια. Θα βάλουμε τη ντομάτα, αλατάκι, πιπεράκι, ζάχαρη και 2 φύλλα δάφνης. Και 2 φύλλα δάφνης. Προαιρετικά. Ωραία. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας το λάδι. Το φλωμάρι πότε το φτιάχνουν στη Λίμνο? Το Καλοκαίρι φλωμάρι όπως όλα τα υπόλοιπα? φτιάχνεται ακριβώς. Αυτό όταν το φτιάχνουνε, το κάνουνε φύλλα μεγάλα, τα διπλώνουνε και γίνεται μια λουρίδα φαρδιά και το κόβουν με μαχαίρι και απλώνουν σεντόνια πάνω στα κρεβάτια του σπιτιού, μέσα στο σπίτι και το απλώνουν εκεί αραιά για να μην κολλήσει και γίνει μια μάζα. Θα βάλω μέσα το κοτόπουλο. Θα το σβήσουμε με το κρασάκι μας. Και προσθέτουμε την ντομάτα, τον πελτέ, ο οποίος παρεπιπτόντως είναι σπιτικός. Δικό σας? Ναι. Αλατάκι. Μπόλικο πιπεράκι και 2 φύλλα δάφνης. Λίγη ζάχαρη. Άρα, εδώ, πόση ώρα θα αφήσουμε το γκόκορα να μαγειρευτεί? Εξαρτάται από τον κόκορα, αν είναι αλανιάρης που λέμε. Θέλει πολύ ώρα. Θέλει αρκετή ώρα, θέλει πάνω από 1 ώρα. Θα αφαιρέσουμε τον μαγειρεμένο κόκορα τον- και θα βάλουμε τα φυσικά, φλωμάρια. Ναι. Θα βάλω μέσα το φλωμάρι, το ανακατεύω, χαμηλώνουμε λίγο στο μισό τη θερμοκρασία. Εξαιρετικά. Θα το αφήσουμε γύρω στα 20 λεπτά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Να βάλουμε λίγο το τυράκι από πάνω, Με λίπαστο με λίπαστο. ή αλλιώς με λίχλωρο. Ναι. Φαίνεται τόσο απλό και τόσο συνηθισμένη συνταγή, αλλά είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή, ακόμα και ο πελτές φαίνεται ότι είναι κάτι άλλο. Έτσι. Κυρία Ρένα, εγώ θα την κρατήσω τη συνταγή. Να την κρατήσεις με μεγάλη μας χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.
Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στη Θράκη, μια περιοχή της Βόρειας Ελλάδας με πλούσια πολιτιστική κληρονομιά και ζωντανές παραδόσεις. Με φυσικά όρια της περιοχής τα δύο ποτάμια, τον Νέστο και τον Εύρο, η Θράκη με την ανεξερεύνητη φύση της είναι τόπος μοναδικός. Διασχίζοντας την έφορη γη της Θράκης, δεν παραλείπουμε μια στάση στο Διδημότυχο, μια κομμόπολη που συνδυάζει αρμονικά το κάστρο με πύργους και με τα βυζαντινούς ναούς. Με το τέμενος Μεχμέτ, το οποίο είχε χαρακτηριστεί ως το πιο σημαντικό Ισλαμικό μνημείο της Ευρώπης. Φτάνοντας στο χωριό Πετράδες του Εύρου, μία ανάσα από τα σύνορα με τη γειτονική Τουρκία, συναντάμε μέλη του Συλλόγου Γυναικών της περιοχής για να μάθουμε πώς φτιάχνουμε και μαγειρεύουμε τα πέτουρα, γνωστά και ως ιφκάδια ή γιουφκάδες. Είναι σύμβολο της θρακικής γαστρονομίας και συνοδεύουν παραδοσιακά πιάτα του τόπου. Σήμερα είπαμε με τη Χρυσούλια να κάνουμε πέτουρα. Από τι φτιάχνονται τα πέτουρα? Αυγουλάκι, γαλατάκι, Ναι. βάζουμε καλαμποκάλευρο, αλάτι, σιμιγδάλ και αλεύρι φυσικά. Ωραία, ανοίγουμε Ναι, αποξηραίνουμε. και κόβουμε. Παλιά η γιαγιά μου ξεραίνανε το φύλλο, εξεραινόταν και το έσπαζαν. Το αποθήκευαν. Οι νεότερες, ας πούμε, η μητέρα μου και οι υπόλοιπες, αφού άνοιγαν το φύλλο, το έκοβαν, το ξέραιναν και το έβαζαν να το βάζουν να ψηθούν για να έχουμε καλύτερη συντήρηση το χειμώνα. Ωραία, Χρυσούλα. Έβαλα το γάλα, Το γάλα. το αλάτι, λίγο καλαμποκάλευρο και λίγο σιμιγδάλι. Ωραία, να αρχίσω να σου βάζω και εγώ το αλεύρι για να τη ζυμώσουμε τις Εντάξει. χιλόπιτες μας. Πάμε να δούμε εμείς τι θα κάνουμε με τα πέτουρα. Γιατί θα κάνουμε μια συνταγή με πασουρτί. Λοιπόν, Ωραία. συνεχίζω. Ευχαριστούμε. Κυρία Τασούλα, πού βρισκόμαστε και τι θα μαγειρέψουμε? Βρισκόμαστε στο χωρίο Πετράδες και μαγειρεύουμε τα πέτουρα, τα λεγόμενα Χιλοπίτες. Πάμε να δούμε τα υλικά. Τα πέτουρα, την πάπρικα, το αλάτι, το βούτυρο, την πασουρτί και το λάδι, το σπορέλαιο. Η πασουρτί από τι αποτελείται? Τι Χοιρινό. Χοιρινό, πράσο, κόκκινο πιπέρι και λίπος πολύ για να σκεπαστεί, για να μην χαλάσει. Για τη συντήρηση. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε, ναι. Ναι. Βάλουμε τα πέτουρα μέσα στο νερό, ρίχνουμε το αλάτι. Μέσα σε 1 λεπτό, 2, είναι έτοιμα. Έχουν ανέβει όλα προς τα πάνω. Ναι, μπορούμε να τα βγάλουμε τώρα. Βάζω τα πίτουρα σε 2 πιατέλες. Γιατί θα βάλω σε μία πιατέλα μόνο με βούτυρο και κόκκινο πιπέρι και στην άλλη την πιατέλα θα βάλω την πασουρτί τη λεγόμενη που έχουμε. Βάζουμε το βούτυρο. Και βάζουμε από πάνω. Λοιπόν, τι μένει, να δοκιμάσουμε. Να σας βάλω. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Φτάνει αυτό. Και λίγο από εκείνο και είμαι πλήρες. Ναι. Θα δοκιμάσουμε και αυτό που έχει μόνο βούτυρο. Ναι, ναι. Έχει γεύση, έχει βούτυρο. Κυρία Τασούλα, πραγματικά νόστιμα πέτουρα με πασουρτί για το χειμώνα. Ναι. Είναι αυτό κανονικά. Ναι. Δυναμωτικό, πεντανόστιμο. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα.